Όταν λέμε ευεξία, αναφερόμαστε ευεξία στο χώρο της εργασίας, στο χώρο της οικογένειας, στο χώρο της κοινωνίας γενικότερα. Και η πρώτη ερώτηση είναι πώς μπορούμε να μετρήσουμε την ευεξία. Με τι τεχνικές, με τι αναλύσεις και εμείς ως επιστήμονες ποια μέθοδο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και πώς η μέθοδος αυτή μπορεί να καταγράψει καλύτερα αυτή την φωτογραφία, την κοινωνική φωτογραφία που λέγεται ευεξία. Today's forum has been amazing. The dialogues around what truly matters, which is mental health, well-being, community, a sense of civic duty, and increasing well-being at work is a very important conversation to have at a global scale. I'm very happy to be in Athens and contribute to this global dialogue and to see where it grows from here. So thank you so much for the organizers for inviting me, and I'm honored to be here. Αυτές οι ανατροπές μας έφεραν σε άγχος, σε κατάθλιψη πολύ συχνά και έτσι δημιούργησαν αυτά τα προβλήματα που βλέπουμε σήμερα και οδηγούμαστε στο να ψάξουμε πάλι από την αρχή πώς μπορεί να είμαστε well-being. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να στηρίζουμε τους συμπολίτες μας με ειδικούς ψυχικής υγείας στις περιπτώσεις φυσικών καταστροφών, αλλά και προληπτικά να έχουμε προετοιμάσει τις κοινωνίες και τα σχολεία μας για τη στήριξη των συνανθρώπων μας, των παιδιών, των μαθητών, των εφήβων σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης. Αυτό κάνει η ψυχική υγεία και έχουμε κάθε λόγο να υποστηρίζουμε τέτοιες δράσεις σε όλη την κοινωνία.